στον πόλεμο. Πάψε το φεκίδι. Να καταφύγει ανεουρνάχτο. Η προέλευση και καταγωγή των μουσικών μας οργάνων πολλές φορές μας οδηγεί σε συμπεράσματα που δυστυχώς δεν είναι ασφαλή. Ωστόσο όμως κρύβουν ένα γοητευτικό μύθο, κρύβουν μια ιστορία και κυρίως κρύβουν μια διαχρονική πορεία. Λέγεται πως η γκάιντα, ο άσκαυλος, η ασκομαντούρα που την συναντάμε σε όλη την Ελλάδα, ότι εμφανίστηκε στον ελλαδικό χώρο τον 1ο μετά Χριστό αιώνα. Στην περιοχή μεταξύ Παγκαίου, Φαλακρού όρους και Μενίκιου όρους, είναι γνωστό από την ανθρωπολογία και την ιστορία ότι κατέφτασαν διάφορα θράκο-μακεδονικά φύλλα. Εδώ εγκαταστάθηκαν. Το κυρίαρχο και βασικό μουσικό όργανο ήταν η γκάιντα και βέβαια τα κρουστά, οι περίφημοι μεγάλοι αυτοί νταχαρέδες. Η Αλληστράτη Σερών ήταν πάντα ένα κεφαλοχώρι, ήταν ένα σταυροδρόμι ουσιαστικά πολιτιστικό και ένα διαβατάρικο σταυροδρόμι, αφού βρίσκεται στη συμβολή 3 νομών: Σερών, Δράμας και Καβάλας. Ήταν λογικό λοιπόν εδώ να συγκεντρωθούν άνθρωποι οι οποίοι φέραν και τον πολιτισμό τους.
κάθε σπίτι παλιότερα της Ελιστράτης υπήρχε και ένας γκαϊντατζής. Υπήρχε και ένας που έπαιζε ταχαρέ και έφτιαχνε ταχαρέδες. Γιατί? Οι γκαϊντατζίδες και οι ταχαρετζίδες μόνοι τους φτιάχνουν τα όργανα που παίζουν. Ο παλιότερος σήμερα μουσικός στην Αλιστράτη, Σερών, από 3 γενιές, 4 γενιές παρακαλώ μουσικών γκαϊντατζίδων, είναι ο φίλος μου ο 88χρονος, καλά το είπα, Ναι. Μπαρμπαγιώργης Καρακούσης, του Στέρκου. Του Στεργίου. Στέρκο τον λέγατε τον ναι, πατέρα σου. Στεργίου. Εδώ τα έχουμε τώρα όλα τα σύνεργα κατασκευής αυτού του ωραίου μουσικού οργάνου που μας έπαιξες τόσο γλυκά και τόσο ωραία. Θέλω όμως να σταθώ λιγάκι στο παλιότερο που νομίζω ότι είναι αυτό εδώ. Αυτό είναι 200 χρόνια. Αυτό Παλιό. λοιπόν ποιανού είναι, του παππού σου είναι αυτό? Αυτό κάποιος κύριος ήταν εδώ σε ένα χωριό. Πώς το λες αυτό όμως? Παρμάκι του λένε. Παρμάκι. Τουρκικό όνομα είναι. Παρμάκι. Ναι. Τα έφτιαχνε, αλλά οι δικοί μας εδώ πέρα, οι παλιοί, δεν ήξεραν το μυστικό. Αυτό είχε ένα μυστικό εδώ μέσα. Τι μυστικό? Από εδώ έφτιαχνα και τα τρυπούσανε πέρα για πέρα. Και δεν έπαιζαν καλά. Δεν μπορούσαν να ανακαλύψουν, τίποτα δεν ήταν το μυστικό. Μετά από εδώ, αν το ανακάλυψα, είχα μια λίμα, την έβαλα και σταμάτησε ως εδώ. Λέω το βρήκα το μυστικό. Μετά έβαλα ψηλή και έβγαλα πέρα. Από εδώ έβαλα μια ψηλή και πέρασε πέρα. Ναι. Εδώ βρήκε αντίσταση και από εκεί του κατάλαβα. Τώρα έτσι θα φτιάχνεις όλα τα παρμάκια? Έτσι τα φτιάχνω. Όλα τα παρμάκια? Όλα. Πρόσεξε με. Ναι, από τι ξύλο όμως τα φτιάχνεις, δεν μας είπες. Αμυγδαλιά. Γιατί? Βυρικουκιά, αυτά είναι ειδικά για Καρποφόρα, γκάι. Καρποφόρα δέντρα, ναι. Ναι. Αλλά όποτε διάβασα σε ένα περιοδικό. Για να βγάζουν, ξέρεις τι λένε, τα φτιάχνουν λέει τα παρμάκια λέει από καρποφόρα δέντρα γιατί βγάζουν καρπούς να είναι γλυκά όπως και τα φρούτα που βγάζουν. βγάζουν. Γλυκή μυρωδία βγάζουν. Ναι. Βυρικουκιά, Ναι. αμυγδαλιά, Δαμασκηνιά. τζιτζιφιά. Κάτω στην Αθήνα είχε, αλλά τα είχαν ξυλώσει όλα. Από εδώ Ναι. μέχρι εδώ είναι στηνό. Όπως είναι η μουσική. Βάζουμε από εδώ πάνω το καλαμάκι αυτό. Ναι. Εδώ και σταματάει. Από εδώ και κάτω είναι λίγο ανοιγμένο. Έναν πόντο ας το πούμε. Και από εδώ απάνω είναι μισό πόντο. Και έτσι βρήκαμε το μυστικό. Ο μπαμπάς μου ήταν οι άλλοι, τα τρυπούσανε πέρα για πέρα. Δεν έβγαζαν τόσο γλύκα, Εγώ είχα κάνει 30 κομμάτια και όλα τα έκαψα. Δεν σε ικανοποιούσαν. Να αυτό.
Αυτό πώς το λες εδώ? Αυτό το λένε, παλιά το έλεγαν γκαρντάλο το έλεγαν. Γκαρντάλο. Αλλά είναι πάστος, Ναι. που κρατάει τον πάστο. Αυτό είναι το φυσάρι, που φυσάρι δίνει, μεταδίδει τον αέρα μέσα. Ναι. Το κλαπέ, ας το πω έτσι εγώ, που κρατάει τον αέρα μέσα. Αυτό γιατί δεν μπορείς να φυσάς συνέχεια, πρέπει να μαζεύει αέρα μέσα το Είναι δέρμα. αυτό εδώ. Πού βρίσκεται το κλαπέ? Φύσηξε το λίγο να το δείξουμε αναλυτικά αυτό. Ο αέρας που είναι μέσα σταματάει. Βαλβίδα είναι με λίγα λόγια. Ναι. Έχουμε όμως εδώ το ξύλο. Έχουμε το δέρμα που αποτελείται από τι ζώο κυρίως είναι το δέρμα? Από κατσίκι. 8-10 μηνών. Περίπου. Ναι. Χρώμα παίζει ρόλο. Το χρώμα, το άσπρο είναι καλύτερο, κρατάει το δέρμα άσπρο το φέρνει. Είναι και κεραμιδί, είναι και μαύρο. Ναι. Αλλά το άσπρο είναι καλύτερο. Δεν μου είπες όμως ένα μυστικό, γιατί για να βγάλει το μαλλί από πάνω από την τρίχα, να βγει η τρίχα, βάζετε, έχουν πολλά τερτύπια. Αυτό το δέρμα που είδαμε μέσα, οι παλιοί εκείνα τα χρόνια το άνοιγαν στη μέση. Ναι. Και έβαζαν ασβέστη. Ασβέστη. Ορισμένα τα υπέτυχαν, ορισμένα τα άκυγαν. Άνοιγε τρύπες. Η ασβέστη ξέρεις τώρα, όπου πέσει καίει. Μετά, πώς τα ανακάλυψα, στον πέτσι. Έριξα στάχτη. Α. Και η στάχτη, άμα καθίσεις πολύ μέσα στη στάχτη, και η στάχτη το καίει. Έχουμε βέβαια και το κόκαλο. Αυτό το κόκαλο είναι από παλιά ζώα. Τα κέρατα. Αυτό είναι ξύλο, καλά. Ξύλο είναι. Ναι. Αυτό είναι κόκαλο. Και αυτό είναι κόκαλο. Ναι. Από πάνω στην άκρη εδώ που είναι τα κέρατα, εκείνο κάνει. Σύνδεσαι από αγελάδια. Από αγελάδια. Το κόβουμε και το βάζω στο ζεστό νερό μέσα όταν είναι λίγο στραβό και το φέρνω εκεί που πρέπει, ας πούμε, στη θέση του. Και βάζουμε αυτό το παρμάκι μέσα και παίζουμε μετά. Αυτό το τομάρι είναι 20 μέρες αλατισμένο. Τώρα ήρθε η στιγμή πλέον, η μέρα, να βγάλουμε το αλάτι. Το αλάτι το βάζουμε για να μπορέσει να τραβήξει τα υγρά. Αυτό εδώ δεν είναι και καλά καθαρισμένο, αυτός που το έσφαξε, ας πούμε. Κανονικά πρέπει να μην υπάρχει αυτό το φάκος. Τα πόδια όταν τα κόβει ο Χασάπης ή οποιοδήποτε το κόψει, θέλει μεγάλη προσοχή ακριβώς εδώ στην κλείδωση. Το πιο βρώμικο μέρος ενός θεϊκού μουσικού οργάνου, Αχιλλέα. Όντως, δίκιο είναι. Εδώ θέλει υπομονή πολύ. Θέλει υπομονή, θέλει και καλή δουλειά να κάνουμε. Και δουλειά, αλλά και υπομονή για να γίνει καλή δουλειά. Περισσότερο δεν είναι στο αλάτι, περισσότερο όταν το κουρεύουμε. Να μην φύγει το ψαλίδι, γιατί έχω πάθει ζημιά. Το τρυπήσεις. Και το τρυπήσω και μετά θέλει. Να το φαντασκιάσει. Καπετάνιος Θεόν παρακαλεί να έμπει μες στα σέρας να σύρει το σπαθί, Του λες κιόλας? Εξεκίνησα να πάγω, εξεκίνησα να πάγω, δεν ζανονται, δεν λες τούτε. Στο Συριαστό, να η θανάση, στο Συριαστό, να η θανάση, δεν ζανονται, δεν λες τούτε. Σταυρός
παπάει, δυνατέρα, του παπάει, δυνατέρα, παίρνεις ένα απλό υλικό που είναι ένα ξύλο. Το επεξεργάζεσαι, το βάζεις επάνω μια ζωντανή ύλη που είναι το δέρμα και μέσα από αυτή λοιπόν την απλή κατασκευή συνεχίζεις μια παράδοση η οποία αποτελεί το έτερον ήμιση των μουσικών οργάνων της Αλιστράτης. Γκάιντα, νταχαρές. Από ποια αφετηρία ξεκινάς και κάνεις όλο αυτό, Στέφανε? Το ξύλο δεν είναι καθόλου απλό υλικό. Όπως και το δέρμα, είναι ζωντανός οργανισμός και συνεχίζει να ζει και να συμπεριφέρεται ακόμη και όταν κοπεί σε σανίδες. Γι' αυτό πολλές φορές οι σανίδες μετά από πολύ διάστημα που θα κοπούν. Ας πούμε, κόβεις μια σανίδα έτσι όπως είναι εδώ. Την αφήνεις και μετά πώς τη βρίσκεις? Αναλόγως τι εποχή θα την κόψεις, πόσα νερά θα έχει μέσα. Υπάρχουν διάφορες εκδοχές. Οι πιο παλιότεροι την κόβουν τέτοια εποχή άνοιξη προς καλοκαίρι. Ώστε να είναι γεμάτο το δέντρο με νερά, με χυμούς, για να μπορεί να βγάλει φύλλα και καρπούς και να μπορεί να λυγίζει πιο εύκολα. Ναι. Βέβαια το ξύλο πρέπει να αφαιθεί λίγο πρώτα, ελαφρώς να ξεραθεί αφού κοπεί, σαν κορμός, όχι σαν σανίδα, και μετά να κοπεί σε σανίδες. Αυτή η ευληγησία των ξύλων μπορεί να δώσει αντίθετο αποτέλεσμα. Μπορεί να έχουμε εύκολα στρεβλώσεις του ξύλου. Πες μου νούμερα. Τι μήκος, τι πάχος, τι φάρδος? Η σανίδα πρέπει να είναι γύρω στο 1,60 με 1,70. Αυτή τώρα έχει πόσο? Αυτή η σανίδα έχει πάχος 2 εκατοστά, είναι καρυδιά. Κόβεται κανονικά στο 1 ή 1,1 για να μπορεί μετά με τρίψιμο για να φύγουν, να λιανθεί λίγο το ξύλο, να έρθει στο 1 ή στο 0,9, όχι παρακάτω ή παραπάνω. Αυτό είναι το πάχος του. Για να βγάλουμε ταχαρέδες με διάμετρο περίπου 42 εκατοστά. Υπήρχαν και πιο μεγάλοι ταχαρέδες. Μπορεί να έφταναν τα 48, μπορεί και 50. Έτσι. Πιο μικρότεροι από 42 δεν υπήρχαν ποτέ στην Αλιστράτη. Ο ήχος που βγάζει είναι πολύ πρίμος, πολύ ψηλός. Αυτό ακριβώς. Και ειδικά με την γκάιτα της Αλιστράτης δεν συμφωνεί καθόλου. Ένα άλλο σημαντικό πράγμα που πρέπει να γίνει είναι τα φάλτσα να κοπούν σωστά, γιατί αυτά τα δύο θα δεθούν. Στο θηλυκόμα. Αυτό είναι πολύ σημαντικό να υπολογίσεις σωστά τις αποστάσεις. Γιατί μπορεί να έχεις διαφορετική διάμετρο, να έχεις μικρότερο ταχαρί ή μεγαλύτερο χωρίς να το θέλεις. Ή μπορεί στο λύγισμα να μην βρουν αυτά τα δύο μέρη και το ένα να περάσει το άλλο. Μετά μπαίνει στο νερό για 3-4 μέρες αναλόγως και αργότερα πάνω σε αυτά τους καλούπια, ας πούμε, σιδερένια, έχει μπει πρώτα ένα στρώμα από ένα νάιλον για να κολλήσει πάνω ώστε να μην μαυρίσει και να μην χαλάσει το ξύλο. Τοποθετείτε αρχικά εδώ, πιάνετε εδώ αρχικά και έτσι όπως είναι αρκετά μαλακό και εύκαμπτο, σιγά σιγά με το χέρι έρχεται, κουρμπάρετε, δένετε, όλο γύρω με σφιχτήρες, θηλυκώνει. Αυτό το γύρω είναι 1,60. Ναι. Αφού τελειώσει ο πρώτος ο κύκλος εδώ, μετά το παίρνουμε, το βάζουμε στο μικρό, το είναι πιο μικρό εδώ. Μάλιστα. Και το βάζουμε τις φορκέτες αυτές. Τις βάζουμε εδώ, τις φύγουμε για να πάρουμε τους σφιχτήρες. Τους παίρνουμε τους σφιχτήρες, αφού μένει αυτό το πάνω. Μετά βάζουμε το καινούριο, το άλλο. Τυλίγουμε το άλλο εδώ και ούτω καθεξής, αυτό γίνεται πάντα. Αυτό είναι το τελικό στάδιο πια, εδώ το καρφώνουμε. Βάζουμε με αυτό, με βίδες ή με καρφιά, το καρφώνουμε και το αφήνουμε. Τα αφήνουμε γύρω στις 2-3 μέρες. Θέλω να πάω στην Αραβιά. Θέλω να πάω στην Αραβιά. Πιάσω να ραπαγεί, χρυσό περιστεράκι. Να πιάσω να ραπαγεί, χρυσό περιστεράκι. Αν δεν εννοήσουμε την παράδοση ως συνέχεια της καθημερινότητάς μας, είναι βέβαιο ότι μετά από λίγα χρόνια θα αποτελεί ένα μουσιακό είδος με τόσα πολλά νεωτερικά στοιχεία που δεν θα την αναγνωρίζουμε. Όταν όμως η παράδοση έχει αυτό το χαρακτήρα της αλληλοδιαδοχής, περνάει έτσι από τον παππού στο γιο, από τον παππού στον εγγονό, τότε μπορούμε να ελπίζουμε. Ο Γιωργάκης, εδώ, στην Αλιστράτη,
Πρώτη δημοτικού. Ναι. Παίζει με τον παππού, τον παππού σου παίζει γκάιντα και εσύ Γιώργο τι παίζεις? Νταχαρέ. Νταχαρέ, Εδώ στην περιοχή της Ανατολικής Μακεδονίας, στο νομό Σερών, νομό Δράμας, υπάρχει παράδοση στις φιλαρμονικές. Κάθε χωριό είχε τη δική του φιλαρμονική. Παλαιότερες φιλαρμονικές χρονολογούνται το 1860, όπως είναι της Χωριστής, όπως είναι της Προσουτσάνης, του Ροδολίβους. Εγώ ηγούμαι της φιλαρμονικής της Αλιστράτης από το 1993 συνεχόμενα. Η δημιουργία της χρονολογείται το 1925 από ανθρώπους οι οποίοι είχαν μεράκι για παραγωγή πολιτισμού. Βασικά στην αρχή ονομαζόταν ο Σύλλογος Ορφέας, και αυτός όπως και άλλοι σύλλογοι, που ήταν μουσικοδραματικός. Αργότερα έφυγε από τα χέρια του συλλόγου, διαλύθηκε ο Σύλλογος Ορφέας ο μουσικοδραματικός και η φιλαρμονική έκτοτε πέρασε στην τότε κοινότητα Αλιστράτης και υπάρχει μέχρι και σήμερα. Άκουσα τη μουσική που έπαιζε τώρα που πάμε στο στρατό και θυμήθηκα τα αδέρφια μου πριν 30-40 χρόνια που πήγαν φαντάρι και με αυτό το τραγούδι τους ξεπροβοδούσαμε. Πέρυσι έστειλα το γιο μου φαντάρο. Δεν το είχα ακούσει όμως το τραγούδι αυτό και συγκινήθηκα πάρα πολύ και έφυγα με κλάματα στο σπίτι, γιατί θυμήθηκα συγκινητικές στιγμές ήταν αυτές τα παιδιά όταν φεύγα φαντάρι. Εκείνη την εποχή η Αλιστράτη ήταν 5.006 κάτοικοι.
Στη σειρά μου ήμασταν 70 παιδιά. Γλεντούσαμε όλη την εβδομάδα αυτό που έπαιζε η μουσική. Γλέντι και μας ξεπροβοδούσαν μέχρι την άκρη, την Αγία Κυριακή, το μοναστήρι. Όταν πήγαμε φαντάρι, ήμασταν 120 παιδιά και οι μανάδες μας όλες έκλαιγαν σε όλη την ιστορία. Πότε να γυρίσουμε, να μην πάμε στην ξενιτιά. Εγώ πήγα φαντάρος το 1951. Πήγαμε από εδώ, όπως λένε, 70 παιδιά ήμασταν, δεν θυμάμαι πόσο ακριβώς, με περίπου εκεί πέρα μέσα. Η μουσική μας ξεπροβοδούσε. Οι γονείς που είχαμε, πατεράδες, αδέρφια, μέχρι πάνω στο δημόσιο και μετά πηγαίναμε στην Αγίστα με το τρένο. Μας παίρναν στα βαγόνια και διανομή εδώ και εκεί. Το γλέντι συνεχίζονταν μπροστά από όλα μήνα. Έφεγα φαντάρος το 1957. Μέχρι το έξω από το χωριό είχαμε τη μουσική. Φύγαμε με τα τρένα. Ανεβήκαμε από εδώ, από την Αγγίστα. Το 1967 έφυγε ο αδερφός μου Φαντάρος, τον ξεπροβοδήσαμε με γκάιντες και με τη μουσική φυσικά, αλλά ο παππούς μου έπαιζε γκάιντα το τραγούδι αυτό που λέει «Τώρα που πάμε στο στρατό μην κλάψετε μανάδες, παρακαλάτε το Θεό να βγούμε νικητάδες». Τώρα επειδή υπάρχει έτσι μια κατά κάποιο τρόπο, όχι αναμόχλευση, αλλά έτσι μια επαναδραστηριοποίηση αυτής της τεράστιας μουσικοχορευτικής παράδοσης που υπήρχε στην Αγιστράτη, ξεκίνησε δηλαδή από μια νοσταλγία, από μια ανάγκη εξαιτίας του νόστου, του μακρόχρονου, ή βλέπεις ότι υπάρχει διάθεση από τους νέους, από τα νέα τα παιδιά, για να μπουν σε αυτή τη διαδικασία πάλι έτσι της παράδοσης, με τα νεωτερικά όποια στοιχεία έχει αυτή? Είναι πολλά πράγματα μαζεμένα μαζί. Είναι η νοσταλγία που είπες, η πρίκα που μας έχει μείνει και πρέπει να την αξιοποιήσουμε. Θέληση από νέους υπάρχουν σποραδικά νέοι που θέλουν να μάθουν, να ασχολούνται, να παίζουν, να φτιάχνουν. Όπως θα δούμε και στο χωριό εδώ πέρα υπάρχουν αρκετά παιδιά. Αλλά ήταν περισσότερο η νοσταλγία. Αυτός ο τόπος εμάς δεν μας τραβάει, έχει κάτι το ιδιαίτερο. Όταν αγαπάς τα πράγματα που υπάρχουν τα παλιά, σέβεσαι τους απογόνους σου, τον τόπο σου, τους γονείς τους, όλους αυτούς. Κάτω στα καβάκια, κάτω στα καβάκια, έχει Βασίλ σκοράφια, σκάλες Παρασκευή, δε μάνα μου, σκάλες Παρασκευή. Πέρασε και ο Γιάννος, πέρασε και ο Γιάννος και την καλή μερή, βρε μάνα μου.
Γιώργο, γεννήθηκες και μεγάλωσες εδώ στην Αθήνα γεννήθηκα. Στην Αθήνα γεννήθηκες, όμως οι γονείς σου, οι παππούδες σου είναι από εδώ, Αλιστρατινοί δηλαδή. Αλήθεια, τώρα κάνεις μια καριέρα με γνωστά ονόματα του καλλιτεχνικού στερεώματος. Καριέρα εντός εισαγωγικών δεν είναι επιλογή, αλλά αυτή είναι η λέξη γιατί τώρα. Εδώ ήθελα να έρθω, γιατί δεν είναι επιλογή. Εμένα δεν μου αρέσει σαν λέξη αυτή η λέξη καριέρα. Είναι ένα επάγγελμα. Ναι, είναι ένα επάγγελμα. Δεν έγινε σκηνοθετημένα και επίτηδες. Ναι, αυτό ήθελα να ρωτήσω, δεν σκεπτόσουν στην ηλικία των 5, 6, 7, 8, 10 χρόνων. Όχι, δεν ότι κάποια στιγμή, ας πούμε, εξαιτίας του παππού σου και της οικογενειακής μουσικής κατάστασης, γιατί θα πρέπει να πούμε ότι είστε και ανεψία, ξαδέρφια, όλοι είστε οι καραμπούσιδες. Είναι μέσα στην οικογένεια. Ναι. Σκεφτόσουν λοιπόν ότι η γκάιντα θα μπορεί να είναι το επαγγελματικό σου, ας πούμε, το επάγγελμά σου, γκαϊντατζής. Ούτε η μάνα μου δεν το πίστευε αυτό το πράγμα. Όταν ξεκινάγα. Η ηρωνία είναι πια ότι όταν ξεκινάγαμε να μάθουμε γκάιντα, στην ουσία δεν μας λέγανε έλα να μάθεις. Στην ουσία μας είπανε μη μάθεις. Εμένα ο παππούς μου, ας πούμε, μου έλεγε δεν κάνεις εσύ για γκάιντα. Γιατί? Αυτό εμένα λειτουργήσε πώς. Δεν ξέρω το γιατί. Μετά μου το εξήγησε από χρόνια. Όταν έφευγε να πάει να πάρει το γάλα ή στο καφενείο, εγώ πήγαινα, άνοιγα την γκάιντα, τη φούσκωνα και προσπαθούσα να παίξω στα κρυφά. Αυτό δημιούργησε ένα μύθο ότι το απαγορευμένο αυτό θα γεννάει έναν έρωτα στην ουσία. Κάτω στην άσπρη κάτω στην άσπρη κάτω στην άσπρη πέτρα, στην άκρη στο γυαλό σκότωσαν το Γιάννα, σκότωσαν το Γιάννα, σκότωσαν το Γιάννακι, το γραμματικό. Τον εγγονό σου, τον Γιώργο το Μακρύ, που πια σήμερα είναι δεξιοτέχνης, έτσι, καλλιτέχνης. Αυτός ήταν πιτσιρικάς, μικρός εδώ. Πώς τον βλέπεις, έχει μέλλον? Έχει. Πολύ μέλλον έχει. Φτιάχνει τίποτα? Μαθαίνει και από μένα κάτι. Έδειξες όλον τον Ντουνιάδη, τον εγγονός δεν θα δείξει? Όλους τους δείχνουν, να μείνει η παράδοση. Ναι. Εγώ δεν ζηλεύω κανέναν. Ναι. Να μείνει η παράδοση. Έρχονταν πιτσιρικάς εδώ και έλεγε παππού πώς, να έτσι. Σιγά σιγά συνείδησε. Καλά πάει, μια χαρά πάει, πολύ καλά πάει.
στην ουσία η γκάιντα δεν διδάσκεται. Είναι σαν να μεταδίδεται από γενεά σε γενεά. Και για μας, για τον Βασίλη και για μένα, θέλω έτσι να πιστεύω, είναι αυτά τα πρόσωπα είναι μυθικά. Λες για τον παππού του Βασίλη τώρα. Όταν ο Βασίλης, ο παππούς ο Στέρκος, όταν ο Βασίλης βρήκε τον 7ο λαϊκό χειμώνα στη Γερμανία. Έψαχνα να βρω. Το 1970 είχα κάνει την ηχογράφηση εκείνη. 69-70. Και το 80. Το άκουσε. Ναι. Το 80 πάντα έψαχνα να βρω κάποια ηχογράφηση του παππού. Δεν μπορεί να μην δεν έχει κάτι. Και έψαχνα κάπου και σε ένα ελληνικό δισκάδικο το οποίο είχε πάρα πολλούς δίσκους παλιούς, τους είχε αγοράσει αυτό κάπου. Δεν ξέρω, ευκαιριακά. Βενίλια. Και βλέπω Αλιστράτη. Πότε έγινε αυτή η ηχογράφηση. Και διαβάζω. 7ος λαϊκός χειμώνας, ο Γιώργο Μελίκη. Παίζει ο Καρακούσης Στέργιος και η χοροδία του χωριού. Τα νέα παιδιά που σήμερα ζουν εδώ στην Αλιστράτη έχουν τέτοια διάθεση. Όχι. Να παίξουν γκάιντα, να παίξουν τα χαρέ, να φτιάξουν γκάιντα, να φτιάξουν τα χαρέδες που έχουν εδώ όλο το τρόπο. Μόνο ο Στέφανος είναι ο Γούναρης. Ναι. Γενικά σε όλη τη Μακεδονία και στη Θράκη η γκάιντα ήταν ντροπή το να πεις ότι παίζει γκάιντα κάπου. Ένας φίλος μου, ο Γιάννης Οντομπρίδης, λέει την γκάιντα θέλουν να τη βλέπουν, δεν θέλουν να την ακούν. Και η γκάιντα και πολύ περισσότερο ο ζουρνάς ήταν όργανα τα οποία δυστυχώς φτάσαν ως τις μέρες μας με μια ρατσιστική αντίληψη. Οι ζουρνατζίδες είναι γύφτη, οι γκαϊντατζίδες είναι γύφτη. Σε μια λεκάνη εδώ πέρα μέσα όπου η γκάιντα είναι το κυρίαρχο όργανο. Και όμως σε κάθε χωριό, σε κάθε οργανοπαίχτη είναι τέτοιες διαφορετικά πράγματα. Άλλο άκουσμα, άλλο φύσιμα, άλλο χρώμα. Το ακούς από μακριά και λες «Α, αυτός είναι ο Καρακούσης, α, αυτός είναι ο Μακρύς, α, αυτός είναι ο Μελίκης, α, αυτός είναι ο Παπαδόπουλος». Βέβαια. Αυτό το ιδιαίτερο, το φύσιμα, είναι ίσως που το κρατάει μέσα και στην ιδιαίτερη αισθητική του αξία. Η ανάγκη και του Βασίλη και η δική μου ήταν πάντα να εισάγουμε την γκάιντα στο σήμερα. Δηλαδή να μην είναι ένα μουσικό όργανο το οποίο παίζει μόνο παραδοσιακά κομμάτια. Αυτό το πήρα πάσα από τον Βασίλη, γιατί για μένα ο Βασίλης είναι και ο δάσκαλός μου στην ουσία. Ο μέντορας. Θυμάμαι που είχε τη μεγάλη τσάντα και άνοιγε την τσάντα. Δεν σε βλέπω σημνό καθόλου, είσαι του λες και πέρα. Άνοιγε την τσάντα και έβλεπα όλα τα παρμακλίκια, οι γκαϊντανίτσες όπως τα λέμε. Έβλεπα ότι είναι νότα το κάθε πράγμα. Δηλαδή είχαμε την ανάγκη για να παίξεις γκάιντα πρέπει να έχεις στην ουσία όλες τις τονικότητες, όλα τα όργανα, γιατί
Ο ένας τραγουδιστής τραγουδάει στην τάδε τονικότητα, ο άλλος τραγουδάει αλλού. Έτσι ξεκινήσαμε να αγοράζουμε όργανα και να παίζουμε, και εγώ ξεκίνησα να παίζω με στόχο να είμαι κουρδισμένος με τα σύγχρονα μουσικά όργανα, πιάνα, κιθάρες. Διότι η γκάιντα, και η γκάιντα της Αλιστράτης και η ευρύτικη, έχει ένα ιδιαίτερο δικό της κουρδισμό. Μέσα από αυτό νιώθω ότι έχω, μαζί με τη βοήθεια του Βασίλη, γιατί και ο Βασίλης το κάνει αυτό, νιώθω ότι μπήκε και η γκάιντα στη σύγχρονη ελληνική μουσική. Είναι πάρα πολύ δύσκολο όργανο για να το κουρδίσεις και επί σκηνής, και πολλές φορές, κάθε φορά που φυσάμε, δεν ξέρουμε τι μας περιμένει, τι τόνο θα βγάλει. Ποιος είναι ο εθνικός ύμνος, ας πούμε, της Αλιστράτης? Ποιο τραγούδι είναι, ποιος σκοπός είναι? Και η καρότσα ήταν καλή και αυτό το ασάν ήταν καλό. Το ασάν είναι πολύ ωραίο αυτό. Ναι, το έπαιζε ο μπαμπάς. Πολύ μ' αρέσει αυτό.
Εκείνη τα χρόνια, πρόσεξε, ήταν κάποιος Κωνσταντινουπολίτης, φαρμακοποιός. Και όταν περνούσε μέσα από την αγορά εκεί που έφεραμε τα τραγούδια, το παζάρι εκεί, πήγαινε και τον έβαζε ό,τι ώρα ήταν, σκόνονταν αυτός ο φαρμακοποιός, Κωνσταντινουπολίτης, και κυρνούσε όλη την παρέα με τις πιτζάμες. Η μεγάλη ειρωνία και για την Αλυσσράτη και για όλη την Ελλάδα στην ουσία είναι ότι έχουμε μια τεράστια πρίκα, μουσική πρίκα, από το ρεμπέτικο, το παραδοσιακό, οτιδήποτε. Βλέπουμε χιλιάδες τραγούδια και σήμερα έχουμε καταντήσει σε ένα πολύ χαμηλό επίπεδο. Δεν γεννιέται καινούργια μουσική. Αυτό, αγαπητέ μου Γιώργο, δεν είναι μόνο στο θέμα της μουσικής, είναι και στο θέμα της γλώσσας. Ναι.